μένουμε εδώ με τα τύμπανα, τα όργανα μας, την αποφασιστικότητά μας. Δεν χρειαζόμαστε συγκρούσεις πάνω στην πλατεία. Όποιος θέλει να κάνει άλλες επιλογές, η Αθήνα έχει πολλούς δρόμους, έχει πολλά μέρη. Περιφερούμε το μαζικό συμμετοχικό χαρακτήρα της διαμαρτυρίας μας. Μένουμε εδώ μέχρι το βράδυ, μένουμε εδώ μέχρι να πέσουμε στο πρόθεσμο. Επιμένουμε ειρηνικά και ανυποχώρητα. Και μια μικρή ενημέρωση από Πάτρα. Και στην Πάτρα μια από τις μεγαλύτερες μεταπολιτευτικές διαδηλώσεις, 8.000 κόσμος με ιδιαίτερο μεγάλο παλμό. Όλη η Ελλάδα σήμερα είναι στο πόδι, όλη η Ελλάδα είναι 22 μέρες στο πόδι. Αυτό το παλαϊκό κίνημα δεν θα σταματήσει, δεν μπορεί να σταματήσει. Κάτω η Χούντα! Ήδη ακούγονται διάφορες φήμες, αλλά εμείς δεν μπορούμε να πούμε για φήμες. Το μόνο το οποίο είναι σίγουρο είναι ότι η κυβέρνηση είναι τρομοκρατημένη και καταραίει από τη δικιά μας την παλαϊκή κινητοποίηση. Καλούμε τον κόσμο από όλες τις γειτονιές της Αθήνας να έρθει να ενωθεί μαζί μας. Εδώ, μαζικά, ειρηνικά, αγωνιστικά. Είναι ο μόνος τρόπος. Αυτό τρέμουν και γι' αυτό προσπάθησαν σήμερα να διαλύσουν την πλατεία Συντάγματος. Δεν θα τους περάσει. Καταραίουν γιατί είμαστε εδώ. Καταραίουν γιατί είμαστε μαζικά κάθε μέρα και διαδηλώνουμε ενέργεια στα μέτρα τους. Είμαστε περισσότεροι. Δεν μπορούν να κερδίσουν. Θα πέσουν. Να έρθει όλος ο κόσμος στην πλατεία Συντάγματος. Από την ομάδα καλλιτεχνών